Για την προστασία μας γίνονται όλα αυτά. Σωστά. Και πρέπει να τιμορφωθούμε για το καλό μας. Και αν δεν, το συνειδητοποιήσουμε αυτό, δεν πρόκειται να πετύχουν τα μέτρα, κύριε Υπουργέ. Και θα στερηθούμε κάποια πράγματα τώρα, κάποιες βόλτες στη Λιακάδα ενδεχομένως, για να μπορέσουμε να τις απολαύσουμε αργότερα. Εύχομαι που θα έχει πει και το καλοκαίρι και θα είναι και καλύτερα. Για να το βάλουμε σε μια ζυγαριά, να στερηθούμε μια βόλτα ή να στερηθούμε τους 2, 3, 4, 5, 10 συνανθρώπους μας. Υπάρχει ζυγαριά τέτοια που μπορεί να ζυγίσει αυτά τα δύο? Σε καμία περίπτωση. Θέλουμε να μπορούμε να τα έχουμε όλα. Αλλά αυτή τη στιγμή πρέπει να κάνουμε αυτό που πρέπει για να εμποδίσουμε τη διασπορά ενός ιού που έχει αποδειχθεί πλέον και το μετράμε σε ανθρώπινες ζωές ότι διασπείρεται πάρα πολύ γρήγορα. Στα κρυφά και ύπουλα. Αυτό πρέπει να το σταματήσουμε. Ο μόνος τρόπος να το σταματήσουμε, πάλι έχει αποδειχθεί, είναι να περιορίσουμε την κίνησή μας. Είναι μια άσκηση ατομικής ευθύνης, αν θέλετε, και αυτοπιθαρχίας. Πρέπει να τη φέρουμε σε πέρας. Σας βλέπουμε, άλλαξε εικόνα. Είχαμε ένα πρόβλημα στο Skype. Και βάλαμε φωτογραφία σας τώρα, κύριε Υπουργέ. Εμένα μου αρέσει την προηγούμενη φωτογραφία. Τα κέντρα νεοσηλέκτων να δούμε. Ας αφήσουμε παγωμένη έστω τη φωτογραφία την άλλη, παιδιά, γιατί αυτό που είναι είναι αντιτηλεοπτικό 100%. Γιατί είναι άλλη φωτογραφία. Δεν είναι ούτε καν η ίδια παγωμένη που είχαν πριν. Δεν πειράζει. Είναι το ίδιο πρόσωπο, κύριε Βαβαδάκη. Δεν πειράζει. Έτσι. Καλύτερα έτσι παγωμένη αυτή. Έτσι είσαστε. Αφήστε που όσο περνάνε τα χρόνια, νομίζω ότι οι άντρες γίνονται και πιο όμορφοι. Για να πούμε και κάτι αισιόδοξο. Τι γίνεται με τα φανταράκια μας τώρα, από εδώ και πέρα, κύριε Υπουργέ. Ακούστε, από την πρώτη στιγμή. Το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, σε συνεργασία βέβαια με τη στρατιωτική ηγεσία, πήρε αυτά τα κατάλληλα μέτρα προφύλαξης για την υγεία των στελεχών των ενόπλων δυνάμεων και των μόνιμων στελεχών, αλλά και των στρατεύσιμων. Το τελευταίο μέτρο που ανακοινώθηκε ήταν η αναστολή χορήγησης άδειας ορκομοσίας. Με άλλα λόγια, αυτοί που ορκίζονται σήμερα στη Σάμμο, αν δεν κάνω λάθος, και αύριο σε άλλα σημεία της επικράτειας, δεν θα πάρουν την προβλεπόμενη άδεια. Που παρουσιάστηκαν στην τελευταία ΕΣΟ, δεν θα πάρουν άδεια. Δεν θα πάρουν άδεια γιατί πρέπει να μείνουν στα στρατόπεδα, πρέπει να μείνουν στα στρατόπεδα για να μην κινδυνεύσουν να μεταφέρουν τον ιό ενδεχομένως επιστρέφοντας στα στρατόπεδα μετά από μια άδεια, από την άδεια ορκομοσίας. Άρα καταργείται, αναστέλλεται αυτή η άδεια. Κύριε Υπουργέ, νεοσύλλεκτοι θα υπάρξουν, οι σειρές θα ακολουθηθούν κανονικά? Βεβαίως, ακολουθούνται κανονικά. Βέβαια, είπαμε, ο στρατός συνεχίζει βέβαια, κανονικά. Ανάλογα με την πορεία, την εξέλιξη μάλλον της όλης υπόθεσης. Αν το πρέπει θέμα είναι να πάμε σε μειωμένο αριθμό σε επόμενες ΕΣΟ. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή όμως αυτοί που ορκίζονται σήμερα και αύριο κατατάχθηκαν κανονικά. Δεν θα πάρουν άδεια, όμως αυτή η άδεια που στερούνται σήμερα θα μεταφραστεί στο τέλος της θητείας τους. Σε απαλλαγή, θα έλεγα, εις άριθμον ημερών. Δηλαδή, θα κάνουν μια θητεία μειωμένη κατά 10-15 μέρες. Μάλιστα. Κύριε Υπουργέ, βλέπετε να αναστέλλονται για κάποιο χρονικό διάστημα και οι άδειες των υπολείπων στρατιωτών για να μην φεύγουν και γυρίζουν για τον κίνδυνο που μας είπατε? Ακούστε, αυτή τη στιγμή μελετάμε όλα τα πιθανά μέτρα. Και δεν το κάνουμε, όπως είπαμε, για να τιμωρήσουμε κάποιον, αλλά για να προστατεύσουμε όλους. Επομένως, αυτή τη στιγμή πραγματικά είναι υπομελέτη και η κατάργηση της χορήγησης των εορταστικών αδειών του Πάσχα. Βεβαίως, δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Θα δούμε πώς θα το ισοσκελίσουμε, αλλά είναι στο τραπέζι. Δεν το έχουμε αποφασίσει ακόμα. Θα το αποφασίσουμε τις επόμενες μέρες. Εξετάζεται. Ανοιχτό λοιπόν το ενδεχόμενο. Βεβαίως. Χορήγησης αδειών τώρα για το Πάσχα. Ματέωσης των αδειών. Χορήγησης των αδειών των εορταστικών του Πάσχα. Στο Πάσχα. Δεν είναι ακόμα αποφασισμένο, όπως σας είπα. Το μελετάμε όμως και θα αποφασιστεί εντός των επόμενων ημερών. Πρέπει να σταθμίσουμε κάποια πράγματα. Τα σταθμίζουμε με κάθε, θα έλεγα, αίσθηση ευθύνης και διάθεσης να προστατευτούν οι ένοπλες δυνάμεις. Τίποτα παραπάνω. Κύριε Υπουργέ, είναι μέσα στα ενδεχόμενα και η χρησιμοποίηση του στρατού, εάν τα πράγματα δεν πάνε καλά στην πορεία που εμείς το απευχόμαστε να συμβεί κάτι τέτοιο? Ακούστε, όσον αφορά το μέτρο της απαγόρευσης κυκλοφορίας, προφανώς με ρωτάτε. Ναι, είναι να χρησιμοποιηθούν για την τήρηση του μέτρου. Αυτά που ανακοινώθηκαν, ότι αρμόδια για την τήρηση αυτού του μέτρου, τον έλεγχο, αν θέλετε, της κυκλοφορίας, είναι η αστυνομία και τα σώματα ασφαλείας, το λιμενικό κατά περίπτωση κτλ. Όχι ο στρατός. Είναι κάτι διαφορετικό.
η εμπλοκή του στρατού. Όμως βεβαίως, ώρα με ώρα εξετάζουμε την απόδοση αυτού του μέτρου, όπως εξετάσαμε την απόδοση όλων των μέτρων, η ομάδα δηλαδή που διαχειρίζεται αυτή την κρίση, η οποία έρχεται να προσθεθεί και στις άλλες κρίσεις που διαχειριζόμαστε, και όλα είναι υπό εξέταση. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάτι τέτοιο και εύχομαι να μην προκύψει ανάγκη. Μάλιστα. Διότι ξέρετε, οι ένοπλες δυνάμεις πρέπει να είναι εκεί έξω να φυλάττουν τα σύνορα της πατρίδας. Αυτή είναι η βασική αποστολή τους. Από εκεί και πέρα όμως θα δούμε τι άλλο θα χρειαστεί να γίνει. Θα έλεγα ότι είναι προφανής η διάθεση της πολιτείας και της κυβέρνησης βέβαια και του Πρωθυπουργού να τηρηθεί αυτή η απαγόρευση, ο περιορισμός στην κυκλοφορία, με την αστυνομία και τα σώματα ασφαλείας αρμόδια όργανα ελέγχου. Έτσι, και δεν υπάρχει καμία, να το πω έτσι, αμφισβήτηση επ' αυτού. Από εκεί και πέρα θα δούμε τι θα προκύψει και τι θα χρειαστεί να κάνουμε. Μακάρι να μην προκύψει τίποτα. Και να χρειαστεί θα το κάνουμε. Μάλιστα. Οι ένοπλες δυνάμεις, για να το πω και αυτό κύριε Παπαδάκη, όπως σας είπα, ποτέ δεν αποποιήθηκαν ευθύνες και πάντα ανέλαβαν το βάρος που τους αναλογεί, σε κάποιες δε περιπτώσεις και μεγαλύτερο βάρος από αυτό που τους αναλογεί στην αντιμετώπιση οποιασδήποτε κοινωνικής κρίσης. Προημερών εκχωρήσαμε με απόφασή μας το νοσοκομείο Νίμιτς, το νοσηλευτικό ίδρυμα μετοχικού ταμείου στρατού, στο Υπουργείο Υγείας, προκειμένου να το χρησιμοποιήσει σαν κεντρική μονάδα, δομή υγείας, δηλαδή αντιμετώπιση του κορονοϊού. Φυσικά, για να γίνει αυτό, διασφαλίστηκε εγγράφως ότι μετά από την παρέλευση αυτής της έκτακτης περίοδου, ζούμε μια πολύ έκτακτη περίοδο, θα επιστρέψει τον Νίμιτς στους δικαιούχους του, δηλαδή στους αποστράτους. Αυτό διασφαλίστηκε και εγγράφως. Έτσι όμως έπρεπε να γίνει τώρα. Μάλιστα. Και μάλιστα θα επιστρέψει εξοπλισμένο ακόμα καλύτερα, όπως θα εξοπλιστεί τώρα αυτές τις μέρες. Κύριε Υπουργέ, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε, Υπουργέ, για την ενημέρωση. Ελπίζουμε να πάνε όλα καλά. Όλα καλά να πάνε. Ελπίζουμε να πάνε όλα καλά, αλλά να ξέρετε, πρώτα θα δώσουμε τη μάχη για να νικήσουμε αυτό το κακό και μετά θα κάνουμε το λογαριασμό. Και θα το νικήσουμε πώς? Περιορίζοντας την έκθεσή μας στο κίνδυνο. Περιορίζοντας την κίνησή μας, ασκώντας ατομική ευθύνη και πειθαρχία. Μόνο έτσι θα γίνει, δεν θα γίνει αλλιώς. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Υπουργέ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε. Και τα μηνύματα που έρχονται από πάρα πολλούς φίλους μας, Αλεξάνδρα, τα μηνύματα συνεχίζουν σε αυτή την κατεύθυνση. Είναι σε αυτή την κατεύθυνση τα περισσότερα, ότι θα πρέπει να πειθαρχήσουμε. Έτσι. Μην ψάχνουμε, λένε κάποιοι, να βρούμε δικαιολογίες. Βέβαια, υπάρχουν και πραγματικά προβλήματα και απορίες, οι οποίες θα λυθούν. Άλλωστε, εμείς μεταφέρουμε αρμοδίως και αυτά τα οποία θέλουν μια συζήτηση, δηλαδή για το τρίτο άτομο στη μετακίνηση, με το αυτοκίνητο. Όταν είναι παιδί ή όταν είναι ένα άτομο το οποίο. Δεν μπορεί να παραμείνει στο σπίτι ή να μετακινηθεί με άλλο τρόπο. Εντάξει, είναι κάποια ερωτήματα τα οποία θα εξεταστούν. Εκείνος ή εκείνη το πρωί τον πηγαίνει ή την πηγαίνει στη δουλειά και λέει ότι καλό κάνω ρε παιδιά, γιατί σε τελευταία ανάλυση δεν συνοστίζονται με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Ναι. Τα βλέπουν αυτά οι αρμόδιοι και ίσως υπάρχουν διορθωτικές απαντήσεις το βράδυ. Υπάρχει και ένα θέμα, πρέπει να μιλήσουμε με τον. Υπάρχει και ένα θέμα με τις οικιακές βοηθούς που πηγαίνουν σε ηλικιωμένους ανθρώπους να τους περιποιηθούν και χρησιμοποιούν τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Έτσι. Και αυτή θέλει πάρα πολύ προσοχή και βεβαίωση. Είναι και θέμα προσωπικής. Λοιπόν, Άννη μου, να πάμε να δούμε τον κύριο Δημόπουλο, τον Πρίτανη του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου και καθηγητή της Ιατρικής Σχολής. Να τον βάλουμε στην παρέα μας. Καλή σας ημέρα, κύριε Δημόπουλε. Είναι πολύτιμη η συμβολή του στην ενημέρωσή μας. Κύριε καθηγητά, κύριε Πρίτανη, καλημέρα σας. Καλή σας ημέρα. Πώς πάει η μάχη? Γιατί για μια μάχη, για ένα πόλεμο πρόκειται. Νομίζω ότι από την εφαρμογή των μέτρων, η οποία δεν μπορεί να γίνει αλλιώς παρά να εφαρμοστούν, που αποφασίστηκε χτες, θα μπορέσουμε να ανακόψουμε την εξέλιξη του κορονοϊού. Εάν δηλαδή έχουμε αυτή την σημαντική απαγόρευση κυκλοφορίας, τον περιορισμό κινήσεων, αυτή τη στιγμή η Ελλάδα μαζί με άλλα τρία κράτη, την Νορβηγία, την Δανία και τη Σουηδία, είναι στην καλύτερη κατάσταση από όλα τα άλλα ευρωπαϊκά κράτη. Έχει δηλαδή μικρότερο αριθμό
βαρέως πασχόντων και επίσης σχετικά μικρότερο αριθμό θανάτων. Επομένως, περιμένουμε στις επόμενες 10-15 μέρες να αποδώσουν πλήρως τα μέτρα αυτά τα οποία έχουν επαρθεί και μέχρι τότε αυτό το οποίο πρέπει να γίνει είναι άμεσα να ενισχυθεί το Εθνικό Σύστημα Υγείας τόσο με υλικοτεχνική υποδομή, γάζες, μάσκες, μπλούζες. Είναι απαραίτητο σε αυτή τη φάση να υπάρξει επάρκεια από αυτά τα υλικά, όχι μόνο στα ειδικά νοσοκομεία αλλά και σε όλα τα νοσοκομεία, γιατί ασθενείς με πιθανό κορονοϊό περνάνε από όλα τα νοσοκομεία της εφημερίας. Και επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό να ενισχυθεί άμεσα τα νοσοκομεία με νοσηλευτικό προσωπικό. Έχουν αρχίσει οι διορισμοί, πρέπει να ολοκληρωθούν το συντομότερο δυνατόν, δεδομένου ότι και το ιατρικό και το νοσηλευτικό προσωπικό εργάζονται υπεράνθρωπα και εν όψει και της αυξημένης πιθανότητας να κολλήσουν, πρέπει να υπάρχει και προσωπικό ασφαλείας, αλλά επίσης το νοσηλευτικό και το ιατρικό το προσωπικό να ξεκουράζεται. Πρέπει επίσης άμεσα να προσληφθούν γιατροί οι οποίοι θα έχουν εξειδίκευση στις μονάδες εντατικής θεραπείας, γιατί δεν φτάνει μόνο να έχουμε αναπνευστήρες ή να πάρουμε ειδικά κρεβάτια, πρέπει να μπορούν να δουλέψουν αυτά. Σωστά. Κύριε, αν δεν υπάρχει το καθηγητά, νοσηλευτικό προσωπικό... Κύριε καθηγητά, η γειτονική Ιταλία αυτή τη στιγμή είναι το θέμα συζήτησης και κακά τα ψέματα, αυτή η συζήτηση προκαλεί φόβο, έντονο φόβο, σε ολόκληρο τον πλανήτη. Ξεπέρασε σε αριθμούς θυμάτων την Κίνα. Ναι. Και δυστυχώς ο αριθμός των θυμάτων καθημερινά είναι μεγάλος. Κάθε δύο λεπτά χάνει τη ζωή του ένας άνθρωπος. Έχουμε ξεφύγει εμείς από αυτό το κίνδυνο να γίνουμε Ιταλία? Κοιτάξτε, θέλω να ελπίζω, επειδή πάρθηκαν μέτρα πολύ πιο γρήγορα από ό,τι στην Ιταλία και σε άλλα κράτη και επειδή πιστεύω ότι επιτέλους τα μέτρα αυτά θα εφαρμοστούν με τον πιο αυστηρό τρόπο, θέλω να ελπίζω ότι δεν θα φτάσουμε στο επίπεδο της Ιταλίας. Θα έχουμε μια αύξηση των κρουσμάτων. Ελπίζουμε αυτή να είναι σταδιακή και όσο γίνεται λιγότερη, ούτως ώστε μετά από μερικές εβδομάδες να μπει αυτό το κακό σε ύφεση. Μακάρι. Αυτό είναι που ευχόμαστε όλοι, κύριε Δημόπουλε. Έχουμε μπροστά μας ένα κρίσιμο μήνα. Βεβαίως. Ο μήνας είναι κρίσιμος. Η προσπάθεια πρέπει να ενταθεί. Επαναλαμβάνω, άμεσα στήριξη των νοσοκομείων σε προσωπικό και υλικό. Μάλιστα. Και πρέπει, κύριε καθηγητά, κύριε Πρίτανη, να μάθουμε να οργανώνουμε την ζωή μας, δεχόμενη την κατάσταση ρεαλιστικά. Ο επόμενος μήνας είναι και μήνας που εμείς οι Έλληνες γιορτάζουμε το Πάσχα. Όλοι μας ξέρουμε τον τρόπο με τον οποίο το γιορτάζουμε. Το περιμένουμε πώς και πώς να έρθει το Πάσχα. Πάσχα και Χριστούγεννα είναι οι δύο κορυφαίες γιορτές της χριστιανοσύνης αλλά και των Ελλήνων. Ελληνικές, με ελληνικά έθιμα. Ίσως να μην κάνουμε Πάσχα έτσι όπως το κάναμε τα προηγούμενα χρόνια. Ίσως είναι μια διαφορετική περίοδος αυτή. Θα πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε και όλοι να το δεχτούμε αυτό. Νομίζω ότι προετοιμαζόμενοι για κάτι τέτοιο θα βοηθήσουμε και ο καθένας εξ ημών τον εαυτό μας, αλλά και το κοινωνικό σύνολο. Δεν ξέρω να συμφωνείτε. Ακριβώς. Γύρω μας γενικότερα. Ακριβώς. Να αυτό κάνουμε όλοι μαζί Πάσχα το 2021, θα πω εγώ. Ακριβώς. Καλά κι εσύ. Ακριβώς. Δεν πειράζει, ας κάνουμε τουλάχιστον της Παναγίας. Ας μην είμαστε αγκαλιασμένοι και ας μην κάνουμε φέτος το Πάσχα έτσι όπως έχουμε συνηθίσει, αλλά το 2021. Κάτι είπατε, κύριε καθηγητά, και δεν σας ακριβώς. Ακούσαμε. Νομίζω ότι πρέπει να μπούμε σε αυτή την οτροπία, να μην θεωρήσουμε ότι τα μέτρα τα οποία ξεκίνησαν από σήμερα το πρωί θα εφαρμοστούν μόνο για λίγες μέρες. Θα εφαρμοστούν και πρέπει να εφαρμοστούν έως ότου δούμε μια πραγματική ουσιαστική κάμψη στην επιδημία. Το προσδιορίζετε περίπου αυτό, μετά από 2 μήνες. Θέλω να ελπίζω ότι και με τη βελτίωση του καιρού, παρά το γεγονός ότι πολλές φορές έχει υποθεί ότι αυτός ο κορονοϊός μπορεί να είναι απρόβλεπτη η εξέλιξή του,
θέλω να ελπίζω ότι ο συνδυασμός αυστηρών μέτρων και αύξηση της θερμοκρασίας θα οδηγήσει σε ύφεση. Μακάρι. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε καθηγητά. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα και καλή δύναμη σε όλους. Καλή σας ημέρα. Να είστε καλά. Καλή δύναμη. Καλή δύναμη. Λοιπόν, Γιώργο. Αλεξάνδρα. Τέλος. Γιώργη. Ελά. Τέλος. Να ευχαριστήσουμε λοιπόν, τον Γιάννη Παπαγιάννη και τον Κώστα Πλακίδα που ήταν μαζί μας και μας κράτησαν στην τροφιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας τα είπα και νήτο τα σχήρας μου. Και εμείς. Νήτο τα σχήρας μου. Κοιτάμε και εμείς. Σήκω, πώς κλείνουμε. Έτσι. Και τώρα επειδή έχει έρθει ο Ρογκάκος και ο Στάθης εδώ, θα τους βάλω... Συνεχίζουν έτσι, 10 η ώρα. Μένετε στον αντένα, συντονισμένοι. Κανονικά, κανονικά. Και ψυχραιμία. Τα μέτρα δεν είναι τιμωρητικά. Τα μέτρα είναι για να σώσουμε ζωές. Έτσι, Γιώργο. Εμείς θέλουμε κάθε μέρα να είμαστε οι ίδιοι και περισσότεροι. Έτσι. Οι ίδιοι σε πληθυσμό εννοούμε. Και περισσότεροι, να γεννάμε δηλαδή, αν υπάρχει δυνατότητα. Δεν θέλουμε να λείψει κανείς. Γιατί αν λείψει κάποιος εξαιτίας του κορονοϊού, μπορεί την ευθύνη, Αλεξάνδρα, να την έχεις εσύ, ακριβώς, να την έχω εγώ, να την έχει ο Γιώργος, γιατί κάναμε τη μαγιά να μην πειθαρχήσουμε σε κάποια από τα μέτρα τα οποία προτείνονται και είναι για να σώσουν ζωές. Και σίγουρα το ραντεβού αύριο το πρωί στις 6 που θα έχουμε συμπληρώσει μία ημέρα περιοριστικών μέτρων και ελπίζουμε να έχουν πάει όλοι καλά. Έτσι. Καλημέρα Ελλάδα. Καλημέρα Ελλάδα. Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι. Η Ζωζό Σαπουντζάκη στο Ενώπιο Σενοπείο. Το ξεκίνημα από τη Θεσσαλονίκη και η πορεία έως τις μεγαλύτερες πίστες της Αμερικής. Ο Νάσης, ο Νιάρχος και οι μεγάλοι έρωτες της ζωής της. Ενώπιο Σενοπείο με την υπογραφή του Νίκου Χατζηνικολάου. Απόψε στις 12 τα μεσάνυχτα στον Αντένα. Ό,τι φανταστείς, μόφις, κούκκις, βάφλες, πίτσα, χωρίς καν να το σκεφτείς. The one to bake, ένα σκεύος και δύο, τρία υλικά. Κάνεις τώρα στη κουζίνα τα δικά σου μαγικά. Λαχταριστά αλμυρογλυκοψισήματα, εύκολα, γρήγορα και γιώτης. One to bake, τόσο εύκολο. Γιώτης, ασφαλώς. Είσαι απαιτητικός. Θέλεις μόνο το καλύτερο. Προσέχεις την κάθε λεπτομέρεια. Συνάντησε τις προσδοκίες σου. Ζήσε με το νέο HD300. Συν. Ονειρεύεσαι σπιτικό μπραντς με pancakes? Ένα, δύο και έψησες. Νέα μείγματα One to Bake από τη Γιώτης. Τόσο εύκολο. Ποιος φώναξε τον Οτριβίνη, τη μύτη στο τζίνι? Η μύτη σου ζήτησε βοήθεια. Ώρα να κάνουν δουλειά τα μαγικά. Δηλαδή η επιστήμη. Το Οτριβίν χωρίς συντηρητικά αποσυμφορεί και απελευθερώνει άμεσα την αναπνοή, ενώ διαρκεί έως και 10 ώρες. Φεύγω τώρα! Οι μύτες ζητάνε Οτριβίν, το νούμερο ένα αποσυμφορητικό. Και τώρα, νέο Οτριβίν παιδικό σε σπρέι. Το μόνο τοπικό ρινικό αποσυμφορητικό για παιδιά, χωρίς συντηρητικά. Κατάταξη και σήμανση των τηλεοπτικών προγραμμάτων. Κάπα. Κατάλληλο για όλους. 8. Κατάλληλο για άνω των 8 ετών. 12. Κατάλληλο για άνω των 12 ετών. 16. Κατάλληλο για άνω των 16 ετών. 18. Κατάλληλο για άνω των 18 ετών. 25 Μαρτίου παραδοσιακά μόνο στο Μασούτι. Κόβετε τον μπακαλιάρο σε μερίδες, βουτάτε σε μείγμα από πύρα, αλεύρι και κορνφλάουρ, τηγανίζετε και απολαμβάνετε πεντανόστιμο μπακαλιάρο υγράλατο το κιλό μόνο 7,39 και φιλέτο λίγκ μόνο 7,39. Ακόμα σκορδαλιά κοντίτο και πατάτες μπαρμπαστάθης 30% φθηνότερα. Κρασιά κανένας και ραψάνι τσάνταλι 40% φθηνότερα. Μασούτις, εδώ για σένα. Top Fashion ρούχα και αξεσουάρ, είδη σπιτιού και ομορφιάς, με έκπτωση έως και 80% στο brandsgalaxy.gr. Τώρα και με δυνατότητα τηλεφωνικής παραγγελίας στο 211-1894-400. Γεια σου μάνα, ο πατέρας καλά? Καινούργια είναι πάλι αυτή. Προσέχει τη σιλουέτα της, βλέπω. Σόπα ρε μάνα, σόπα. Καλά παιδί μου, δεν είπα τίποτα, μην ευριάζεις. Τι like να της δώσεις, ε? Γραβιέρα Κρήτης Καλογεράκι. Η γεύση που σε ταξιδεύει τώρα και light. Πνευματικά δικαιώματα μουσικής.
22 εκατομμύρια μουσικά έργα, 570 δημιουργοί και εκδότες, 70 διεθνείς οργανισμοί με εκατοντάδες χιλιάδες δημιουργούς, 40.000 χρήστες μουσικής στην Ελλάδα. Η αυτοδιαχείριση στέκεται στο πλευρό